Η Ελλάδα είναι η μοναδική ευρωπαϊκή χώρα που έχει τόσα πολλά παπιά. Γι' αυτό θα έπρεπε να είναι πάρα πολύ εύκολο να βρει ο καθένας ακριβώς τον παπί που θέλει. Κι όμως, στις ημέρες μας ακριβώς αυτό έχει γίνει δύσκολο. Εξαιτίας των νέων ευρωπαϊκών προδιαγραφών, δυσκολεύεσαι να βρεις το παπί που θα ήθελες. Εν τω μεταξύ, η πλειοψηφία δεν ζητάει κάτι περίεργο. Θέλει να είναι μοντέρνο, αλλά με κλασικές γραμμές και ένα συμβατικό κυβότιο με την έννοια του παπιού, δηλαδή να απουσιάζει η μανέτα του συμπλέκτη. Αυτή είναι μια τέτοια πρόταση. Είναι μάρκα GPX, έρχεται από την Ταϊλάνδη, κάτι που είναι πολύ σημαντικό και λέγεται PopZ. Πάμε να δούμε τι κάνει στους δρόμους Αθήνας. Γνωρίζω με ονοματεπώνυμο τους μοναδικούς δύο που μπορείς να δεις να κυκλοφορούν στο Παρίσι με παπί. Ούτε οι ίδιοι που ζουν εκεί δεν έχουν πετύχει περισσότερους. Τώρα, αν θέλετε να κρατήσουμε μικρό καλάθι και να πούμε πως δεν είναι μόνο δύο με παπιά μέσα στον ναό της Ευρωπαϊκής Αριστοκρατίας, αλλά υπάρχουν 4 ή 6 ή και 36 ακόμη, μικρή σημασία έχει από τη στιγμή που για να βρεις 100 μαζεμένους θα πρέπει να μπεις στα ελληνικά σύνορα ή απλά να ξεφύγεις από τα ευρωπαϊκά και να τραβήξεις για ασία μεριά. Εμείς οι Έλληνες αγαπάμε αυτό το είδος δικύκλου και η αγάπη μας γι' αυτό δεν είναι ούτε συγκυριακή ούτε και τυχαία. Το παπί σχεδιάστηκε και κατασκευάστηκε από την πρώτη στιγμή για να αποτελέσει ένα μεταφορικό μέσο που θα δώσει άμεσες λύσεις, με αξιοπιστία και απόλυτη ευκολία χρήσης, χωρίς να θέτει περιορισμούς ή δεσμεύσεις και ακριβώς για αυτούς τους λόγους συνεχίζει και η επιτυχία του σε όλη την Ασία αλλά και εδώ στη χώρα μας. Οι Ιάπωνες έχουν διώξει εδώ και δεκαετίες την εγχώρια κατασκευή παπιών, όμως ασιατικές χώρες με μοτοσυκλετιστική κουλτούρα όχι μόνο αγκάλιασαν το αγαπημένο μας δίκυκλο, αλλά ευτυχώς για μας, στην εδώ γωνιά της Ευρώπης, συνεχίζουν και την εξέλιξή τους. Διαφορετικά, η Ελλάδα θα είχε γίνει ήδη η Αβάνα των παπιών, συντηρώντας τον υπάρχοντα στόλο με πατέντες, χωρίς να υπάρχουν καινούργια μοντέλα ή ανταλλακτικά. Η Ταϊλάνδη είναι μία από τις χώρες που το δίκυκλο αποτελεί βασικό μεταφορικό μέσο, με την διαφορά πως η εξάπλωση της χρήσης των παπιών έχει ήδη χτίσει μοτοσυκλετιστική κουλτούρα και δεν καλύπτει απλά μία ανάγκη. Καθόλου τυχαίο πως όλοι οι μεγάλοι κατασκευαστές την έχουν επιλέξει για να χτίσουν εκεί τα εργοστάσια τους. Υπερήφανα κατασκευασμένο στην Ταϊλάνδη είναι ένα από τα ταμπελάκια που μπορείς να βρεις σε Honda. Όλες οι Triumph φτιάχνονται εκεί. Η Ducati λειτουργεί ένα υπερσύγχρονο εργοστάσιο, ενώ έχουν δημιουργηθεί πολλές πίστες που φιλοξενούν πρωταθλήματα με πολυάριθμες συμμετοχές. Ένα πρόσθετο γεγονός που καταδεικνύει την μοτοσυκλετιστική κουλτούρα που έχουν αναπτύξει. Από την Ταϊλάνδη λοιπόν μας έρχεται και η GPX, απολαμβάνοντας την εγχώρια αγορά, την φήμη της premium και αξιόπιστης μάρκας, και αυτό να ξέρετε πως είναι πολύ δύσκολο να το πετύχεις όταν παράγεις εκατοντάδες χιλιάδες δίκυκλα για ανθρώπους που τα χρησιμοποιούν καθημερινά ως το βασικό μεταφορικό μέσο όλης της οικογένειας σε μία από τις πιο ζεστές περιοχές του πλανήτη. Το PopZ 125 με Euro 5 προδιαγραφές, μοντέρνα σχεδίασης αλλά με κλασικές γραμμές, επιλέχθηκε να είναι το μοντέλο με το οποίο θα γνωρίσουμε και εμείς την GPX με τη σειρά μας. Ακριβώς γιατί εκφράζει απόλυτα τις βασικές αρχές που πρέπει να έχει ένα παπί. Δηλώνει αξιόπιστο βάσει της εκεί ιδιαίτερα σκληρής χρήσης του, αλλά είναι κάτι που μόνο ο χρόνος μπορεί να επιστραγγίσει και είναι σίγουρα ευέλικτο και εύκολο να το χρησιμοποιείς όπως κάθε κλασικό παπί. Η ευκολία χρήσης με ποδιά κλασικού σχήματος σε έλα επίπεδη και χαμηλή με μασπιές στην σωστή γωνία για τα γόνατα ήταν για τα παπιά πράγματα αυτονόητα μέχρι πριν από λίγο καιρό. Τώρα είναι δυσέβρετα και κατατάσσουν το PopZ 125 εκφραστή μιας δυσέβρετης πλέον φιλοσοφίας σχεδίασης. Οι κλασικές του γραμμές σημαίνει πως θα βλέπει ο καθένας τις δικές του ομοιότητες με διάφορα άλλα μοντέλα και κοινός παρανομαστής είναι πως οι πρώτοι ιδιοκτήτες θα δέχονται ερωτήσεις συχνά πυκνά στα φανάρια, με αρκετές από αυτές να αφορούν τη διαδικασία της ανακατασκευής, συνοδευόμενες από επιφωνήματα έκπληξης όταν ακούν πως είναι κάτι τελείως καινούριο. Τουλάχιστον αυτή ήταν μια καθημερινή συνθήκη κατά τη διάρκεια της δοκιμής. Γενικά, η οπτική εντύπωση που αφήνει το PopZ 125 έχει μια premium μαύρα που ξεφεύγει από την συνηθισμένη πλαστικούρα των καινούριων παπιών. Η αλυσίδα είναι κρυμμένη μέσα στο μεταλλικό καβούκι της και προφυλάσσεται πλήρως από τα στοιχεία της φύσης, νερά σκόνη και αυτή την χαρακτηριστική λάσπη από τα παράγωγα της ασφάλτου, αυξάνοντας έτσι την διάρκεια ζωής της και περιορίζοντας τις ανάγκες συντήρησης. Όλα αυτά τα πρακτικά στοιχεία έχουν εντυθεί με έναν μανδύα πολυτέλειας χάρη στην χρήση λεπτομεριών χρωμίου στις αναρτήσεις, τους καθρέφτες και στα λογότυπα.
Ενώ η επιλογή γυαλιστερού μαύρου και έντονου πορτοκαλί χρώματος με τις αλουμινένιες ζάντες το κάνουν να δείχνει πως είναι ολόκληρο κατασκευασμένο από μέταλλο. Οι αποσβέσεις των αναρτήσεων του Pop Z125 είναι προσανατολισμένες στην άνεση, σε συνθήκες και ταχύτητες πόλεως, ενώ τα δύο πίσω αμορτισέρ διαθέτουν ρυθμίσεις για την προφόρτιση του ελαττηρίου για 1 ή 2 άτομα. Η διαδρομή των πίσω αμορτισέρ εξαντλείται εύκολα στις αμέτρητες κακοτεχνίες και στα φρεάτια λακκούβες που χαρακτηρίζουν τους ελληνικούς δρόμους, πράγμα που μετριάζει η δεύτερη σκαλά της προφόρτισης. Η πρακτικότητα στην οποία στοχεύει το Pop Z125 και η χρήση του ως μεταφορικό μέσο που θα κουβαλά ένα σωρό διαφορετικά αγαθά φαίνεται ακόμη περισσότερο με φροντισμένες λεπτομέρειες, όπως η σέλα του συνεπιβάτη που ξεβιδώνοντας μόνο μία βίδα αφαιρείται μέσα σε δευτερόλεπτα και αποκαλύπτει μία έτοιμη σχάρα που θα βολέψει τους διανομείς, καθώς δεν εκτείνεται πίσω από τον άξονα του πίσω τροχού, βρίσκεται στο ελάχιστο ύψος και έτσι επηρεάζει πολύ λιγότερο την οδηγική συμπεριφορά. Όπως ορίζουν οι προδιαγραφές Euro 5 για τα δίκυκλα έως 125 κυβικά της Α1 κατηγορίας, τα φρένα πρέπει να είναι τουλάχιστον συνδυασμένα εμπρός-πίσω ή να έχουν ABS. Στο Pop Z125 είναι συνδυασμένα με δαγκάνα 3 εμβόλων για το εμπρός δισκόφρενο και μηχανικό ταμπούρο πίσω. Η δύναμη πέδησης φτάνει και περισσεύει παρά το γεγονός πως ο αερόψυκτος κινητήρας του Pop Z έχει ψυχή και η τελική στο κοντέρ ξεπερνά τα 120 km/h όταν ευνοούν οι συνθήκες. Οι επιδόσεις του αερόψυκτου κινητήρα ήταν μια ευχάριστη έκπληξη, καθώς στις μέρες μας οι προδιαγραφές Euro 5 έχουν πνίξει τα περισσότερα παπιά σε σημείο που οι επιδόσεις τους έχουν επιστρέψει στην εποχή των 100 κυβικών. Το Pop Z125 μοιάζει να μην έχει επηρεαστεί από το φήμωμα αυτό και έχει μπόλικη ψυχή ακόμα και στις πιο απότομες ανηφόρες, τις οποίες κατακτά κυριολεκτικά με απογείωση αν εσύ το επιλέξεις. Η ποιότητα λειτουργίας του κινητήρα είναι ένα από αυτά για τα οποία ο ιδιοκτήτης θα περηφανεύεται για την αγορά που έκανε, με τους αναπόφευκτους υψηλής συχνότητας κραδασμούς που κάθε μονοκύλινδρος έχει να εμφανίζονται μόνο στο τέρμα του γκαζιού. Σε καθημερινή χρήση οι μηχανικοί θόρυβοι απουσιάζουν. Το κυβότιο παραμένει σαφέστατο με σωστές αλλαγές ακόμη και στο κόκκινο των στροφών και το Pop Z125 φορτωμένο με πλήρες φορτίο παραμένει απόλυτα προβλέψιμο, δίχως τριγμούς από τα πλαστικά με την εξαιρετική συναρμογή. Συνήθως ένα οποιοδήποτε σύγχρονο όχημα με κλασικές γραμμές καταλήγει ένα ακριβό νεορετρό με τον κατασκευαστή να στοχεύει στην ρευστοποίηση της υπεραξίας που βγάζει το συναίσθημα απέναντι σε ένα παλιότερο μοντέλο, καθώς θυμίζει στον τωρινό κάτοχο την εποχή που ήταν νεότερος και συνήθως πιο ανέμελος, καλώντας τον να ξοδέψει για να την ξαναζήσει. Και αυτό απαντάται από παπιά μέχρι και αυτοκίνητα. Το έχουμε δει το έργο με κλασικές γραμμές ακόμη και σε ηλεκτρικά. Όλα αυτά καταλήγουν ακριβά παιχνίδια, τουλάχιστον ακριβότερα από αυτό που θα έπρεπε και όχι τόσο ένα σύγχρονο εργαλείο δουλειάς με βάση τις παλαιότερες αξίες. Ευτυχώς το Pop Z125 ξεφεύγει από αυτόν τον σκόπελο. Η πρακτικότητα και η ευκολία χρήσης ενός αληθινού παπιού συνδυάζεται επιτυχημένα με την νοσταλγική εξωτερική εμφάνιση, αποτελώντας μια πολύ ενδιαφέρουσα εναλλακτική πρόταση απέναντι στα σπορ παπιά που έχουν κυριαρχήσει τα τελευταία χρόνια. LED φώτα παντού με καλή απόδοση, σχεδιαστικές λεπτομέρειες που στοχεύουν στην εύκολη φόρτωση και λύνουν πρακτικά ζητήματα και ελάχιστη κατανάλωση 2,5 λίτρων ανά 100 χιλιόμετρα, με την μέση να μην ξεφεύγει, μετρημένη από εμάς στα 3 λίτρα και την μέγιστη επίσης να μένει στα 4 λίτρα ανά 100, οπότε η μέση αυτονομία από το ρεζερβουάρ των 4 λίτρων υπολογίζεται στα 130 χιλιόμετρα. Και φυσικά ανεβαίνει αν κινείσαι ακόμη πιο προσεκτικά. Ζυγισμένο από εμάς το Pop Z είναι 105 κιλά πλήρες υγρών με το ρεζερβουάρ γεμάτο, που είναι άλλη μια εξήγηση για το γεγονός πως τα σχεδόν 9 άλογα της ονομαστικής του υποδύναμης που κλιμακώνεται στις 8.500 στροφές μπορούν εύκολα να κινήσουν το σύνολο με όλο το φορτίο. Η ροπή φτάνει το 1 χιλιογραμμόμετρο στις 6.500 στροφές και ο ηλεκτρονικός ψεκασμός φροντίζει ώστε η απόκριση της γκαζιέρας να είναι πάντοτε άμεση, δίχως κομπιάσματα. Για όλους αυτούς τους λόγους λοιπόν, το Pop Z125 μας επιστρέφει στην αγνή εποχή της απλότητας χρήσης, χωρίς όμως να καταφεύγει στη λύση φθηνών επιλογών, διατηρώντας μια ισορροπία που είχαμε καιρό να δούμε, διεκδικώντας έτσι υψηλή θέση σε μια πολύ δύσκολη και απαιτητική αγορά όπως η ελληνική.